Λάβετε την προσφορά 65 ευρώ με πρωινό, Μάιο και Ιούνιο. Βρισκόμαστε στην Κατερίνη, στο Hotel Βυζάντιο. Έχω δίπλα μου τον κύριο Γιάννη που είναι αντιπρόεδρος ξενοδόχων παραλίας Κατερίνη. Σωστά, κύριε Γιάννη? Σωστά. Θα μας δώσετε μια πολύ ωραία προσφορά για τους φίλους του Holidays Greece. Από τώρα μέχρι και 10 Ιουνίου και από 10 Σεπτεμβρίου μέχρι τέλος Οκτωβρίου. Μέχρι τέλος Οκτωβρίου περίπου. Η προσφορά θα είναι για το δίκλινο δωμάτιο με 65 ευρώ. 65 ευρώ λοιπόν με πρωινό από Με τώρα πρωινό, ναι. το Μάιο μέχρι 10 Ιουνίου Ακριβώς. και από 10 Σεπτέμβρη μέχρι τέλος Οκτώβρη. Ναι. Πολύ ωραία. Τι παρέχει το ξενοδοχείο? Το ξενοδοχείο έχει πρωινό, ποιοτικό πάρκινγκ δίπλα στο ξενοδοχείο. Και κοντά στην παραλία με τα πόδια ουσιαστικά, Και κοντά έτσι. ναι, και κοντά στην παραλία με τα πόδια, είναι 300 μέτρα από την παραλία. Ευκαιρία λοιπόν, όποιοι θέλετε να έρθετε, τώρα πάμε να δούμε το ξενοδοχείο, να το απολαύσετε.